μιλήσουμε. Δεν είχα χρόνο, ξέρεις, να καθαρίσω σήμερα. Ναι, το είδα. Σκούπισα εγώ. Μα γιατί? Γιατί έτσι? Μα εσύ δεν πιάνεις ούτε σκούπα στα χέρια σου. Ναι, τα πράγματα όμως αλλάζουν και σήμερα το έκανα μόνη. Εξάλλου, δεν είναι και η πρώτη φορά που το κάνω μόνη μου. Για κάτσε, δηλαδή με θεωρείς ανικανό? Ναι, πως ακόμη να πάρεις χαμπάρι πως αφενιζόμουν τα βράδια. Τόσο ηλίθιος είσαι. Ποτέ δεν μου προσέφερες την απόλυτη δομή. Μέσα έξω, μέσα έξω. Αυτό έκανες τόσα χρόνια. Γιατί με χαστούκισες? Γιατί αυτό σου χρειάζεται, μαλάκα! Θα έχεις το θράσος! Σήκωσες χέρι απάνω μου όταν έπρεπε να σηκώσεις το χέρι σου κάτω μου! Παλιόπουστρα λούγκρα, μικροτσούτσουνε! Γιατί με βρίζεις? Επειδή δεν καθάρισες σήμερα, είχα άλλες δουλειές. Τι να κάνω? Είσαι άδικη, άδικη. Μια χαρά σου τα λέω! Που υποστηρίζεις άλλα! Κάθε φορά χέζεις και δεν πατάς στο καζανάκι! Όλα μόνη μου! Καλά τα λέω, Μίτσο! Μια χαρά στα λέω! Σκάσε κότα! Πού την έχεις, για πες μας! Πού την έχεις, πού την έβαλες! Ούτε αυτό δεν ήσουν ικανός να κάνεις! Για κάτσε, παραλογίζεσαι, τι εννοείς? Λέω, πού την έχεις! Χθες το βράδυ μου ζήτησες κοτόσουπα! Πού την έχεις, χωρίς κότα, κοτόσουπα, γιοκ! Δεν πειράζει, θα φάω κάτι στα goodies. Στα γκούντις, λέω, για κάτσε να γελάσω λίγο! Χιχι, πώς δεν τα βρεις ρε μαλάκα τα λεφτά να πας στα goodies! Ούτε για τσίγλες δεν φτάνει ο μισθός σου! Παλιό μαλάκα ηλίθιε! Μα Μικροτσούτσουνε! αγάπη μου, εγώ... Φύγε, δεν ακούω κουβέντα! Άμα δεν σου κάνει να πας να γαμηθείς, βλαμμένε! Που καθάρισα μόνη μου σήμερα, που δεν έσφαξες την κότα! Φύγε, ως εδώ! Φύγε, φύγε! Δεν μπορώ άλλο να σε βλέπω, φύγε, φύγε, φύγε!